Λοιπόν, για πάμε να ακούσουμε τώρα το σχόλιο της εβδομάδας. Θέλω να εστιάσουμε σε κάτι το οποίο είναι επικείμενο να έρθει, όπως τη συνάντηση του ΝΑΤΟ στην Άγκυρα και τα όσα ακούγονται για το πακέτο των δώρων του Τραμπ προς τον Ερντογάν. Ετοιμάζει. Το οποίο για να μαζέψει views, clicks, είναι clickbait, για να δώσει ένα τόνο βόμβας ή ένα τόνο ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες ή ο Τραμπ είναι φύλλα προσκύμενοι προς την Τουρκία, έρχεται η επιστήμη μέσω της έρευνας να δείξει μια άλλη εικόνα, η οποία μπορεί να είναι μεν πιο βαρετή γιατί δεν έχει τον κρότο αυτό που κάνει η πρώτη είδηση, αλλά είναι απολύτως απαραίτητη. Ξεκινάω λοιπόν και λέω. Το δώρο που υποτίθεται ότι θα κάνει ο πρόεδρος Τραμπ προς τον Ερντογάν ακούγεται ότι θα είναι οι κινητήρες για το αεροσκάφος Καν στη Σύνοδο του ΝΑΤΟ. Η Άγκυρα πιέζει εδώ και μήνες για να εξασφαλίσει αυτούς τους αμερικανικούς κινητήρες, οι οποίοι είναι της General Electric και F-110 και είναι απαραίτητοι για να μπορεί να πετάξει το εγχώριο μαχητικό σχεδόν πέμπτης γενιάς, το Καν. Το δώρο λοιπόν που ετοιμάζει ο Τραμπ εν ώψη της Συνόδου δεν είναι ένα προϊόν φιλίας όπως λέγεται, αλλά είναι επιτομή της συναλλακτικής διπλωματίας. Είναι realpolitik. Ο Τραμπ καταρχάς δεν κάνει δώρα, κάνει συμφωνίες. Γι' αυτό και είναι ξεκάθαρο ότι από την αρχή της θητείας του δεν ήθελε εμπόλεμες καταστάσεις για να μπορεί να έχει συμφωνίες. Παρόλο που τις βρήκε στον δρόμο του. Ο Ντόναλντ Τραμπ βλέπει τις διεθνείς σχέσεις λοιπόν ως επιχειρηματικές συμφωνίες. Το έχουμε δει πολλές φορές αυτό, κυρίως στη Γάζα. Ξεμπλοκάροντας λοιπόν τους κινητήρες για το Καν, ουσιαστικά τι κάνει? Αγοράζει τη συμπεριφορά του Ερντογάν προς το ΝΑΤΟ. Η Ουάσιγκτον θέλει μια Τουρκία η οποία να είναι πλήρως ευθυγραμμισμένη στα κύρια μέτωπα που αντιμετωπίζουν οι ΗΠΑ. Μαύρη θάλασσα, έλεγχος των στενών, αλλαγή στάσης απέναντι στη Ρωσία και χρησιμοποιεί αυτή την αμυντική βιομηχανία ως το απόλυτο δέλεα. Για τον πρόεδρο Ερντογάν, απ' την άλλη τώρα, το ΚΑΝ είναι το τοτέμ της στρατηγικής αυτονομίας για την Τουρκία, θεωρούμενο στην Τουρκία. Αν πάρει λοιπόν τους αμερικανικούς κινητήρες, παρακάμπτει τις κυρώσεις Κάτσα που είχαν επιβληθεί για τους S-400 δια της πλαγίας οδού, αφού δεν αναγκάζεται να επιστρέψει η Τουρκία στο πρόγραμμα των F-35, γιατί χρειάζεται και τη συνδρομή του Κογκρέσου. Η Ελλάδα λοιπόν που ποντάρει στην απόκτηση των F-35 από την άλλη πλευρά για να εξασφαλίσουμε εμείς την αεροπορική υπεροχή που έχουμε στο Αιγαίο για την επόμενη δεκαετία, η πιθανή ενίσχυση του ΚΑΝ δείχνει ότι η Ουάσιγκτον δεν πρόκειται να αφήσει την Τουρκία να καταρρεύσει στρατιωτικά, όπως είχαμε πει και σε προηγούμενες εκπομπές. Η ισορροπία ισχύως στο Αιγαίο παραμένει ως η κύρια στρατηγική στην περιοχή. Το έχω πει πολλές φορές αυτό. Αυτό όμως που για την Άγκυρα παρουσιάζεται σήμερα ως μια τεράστια νίκη ή θα παρουσιαστεί ως μια τεράστια νίκη όταν έρθει η ώρα 7-8 Ιουλίου και ένα δώρο εντός εισαγωγικών του Τραμπ που είναι το πακέτο των $700 εκατομμυρίων για τους 80 κινητήρες General Electric, στην πραγματικότητα θα μπορούσε δυνητικά να αποδειχθεί ως μια γεωπολιτική φάκα της Ουάσιγκτον προς την Τουρκία και αυτό το χωρίζω σε 3 άξονες κλειδιά. Ο πρώτος άξονας είναι η ψευδαίσθηση της εθνικής ανεξαρτησίας που θα έχει η Τουρκία. Η Τουρκία δεν θα μπορεί να πουλήσει το πολεμικό αεροσκάφος που κατασκευάζει η ίδια σε καμία τρίτη χώρα, δηλαδή σε χώρες του κόλπου που είναι φύλλα-προσκύμενες κάποιες ή στο Πακιστάν, εάν δεν πάρει γραπτή άδεια επανεξαγωγής από το Αμερικανικό Κογκρέσο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες αποκτούν αυτόματα το δικαίωμα του βέτο στις εξαγωγές της τουρκικής αμυντικής βιομηχανίας που αφορούν το αεροσκάφος Καν. Και αυτό γίνεται λόγω του νόμου ITAR των Ηνωμένων Πολιτείων, θα τον εξηγήσω σε λίγο. Γι' αυτό και λέω ότι είμαστε ως επιστήμονας, ίσως η ανάλυση μου είναι λίγο πιο βαρετή από ένα κρότο που μπορεί να κάνει μια είδηση. Δεύτερο κλειδί, ο έλεγχος της ροής που θα έχει. Οι 80 κινητήρες που θα εγκρίνει μάλλον ο πρόεδρος Τραμπ καλύπτουν μόνο τις πρώτες παρτίδες παραγωγής. Είτε μπλοκ 10 είτε μπλοκ 20 γνωρίζουν οι ειδικοί. Το δικό της εγχώριο μοτέρ, το TF-35.000 αν δεν κάνω λάθος το κωδικό, στην καλύτερη και πιο αισιόδοξη περίπτωση είναι να είναι έτοιμο περίπου το 2035-2036. Δηλαδή σε 10 χρόνια. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι περίπου ας πούμε από τα 8 έως τα 10 χρόνια τα επόμενα η Τουρκία θα είναι δεμένη ξανά στην ανάγκη των ΗΠΑ. Αν ο Ερντογάν ή ας υποθέσουμε ότι υπάρχει αργότερα κάποιος διάδοχος, ας πούμε τώρα για τον Ερντογάν τέλος πάντων, κάνει μια κίνηση που δεν αρέσει στην Ουάσιγκτον, π.χ. στη Συρία, στην Ανατολική Μεσόγειο, με τη Ρωσία, οι σχέσεις της, εδώ σε εμάς με Κύπρο και Ελλάδα, οι Αμερικανοί δεν χρειάζεται να τους πετάξουν έξω από το πρόγραμμα όπως έκαναν με τα F-35. Απλώς θα κλείσουν τη στρόφιγγα των ανταλλακτικών της τεχνικής υποστήριξης ή των επόμενων παρτίδων κινητήρων, καθυλώνοντας το καν στο έδαφος.
Το πάθημα λοιπόν των F-35 τώρα για τις ΗΠΑ έγινε μάθημα. Στο πρόγραμμα των F-35 η Τουρκία ήταν συμπαραγωγός, όλοι το ξέρουμε. Και η αποβολή της κόστισε χρόνο και χρήμα, όχι μόνο στην Τουρκία όμως και στις ΗΠΑ. Ναι, ακριβώς αυτό. Με το κάνω όμως, οι ΗΠΑ εφαρμόζουν μια πιο έξυπνη realpolitik. Αφήνουν την Τουρκία να ξοδέψει δισεκατομμύρια για να αναπτύξουν ίδια το σκαρί, τα ηλεκτρονικά του και τα οπλικά συστήματα, αλλά κρατούν για τον εαυτό του στην καρδιά του αεροσκάφου στον κινητήρα και έτσι ελέγχουν το τελικό προϊόν χωρίς να έχουν κόστος στην ανάπτυξή του. Η Τουρκία διαφημίζει το ΚΑΝ ως εθνικό αεροσκάφος που θα την απεξαρτήσει από τη Δύση. Ναι. Όμως, με τον αμερικανικό κινητήρα σημαίνει ότι το αεροπλάνο τελεί από τους αυστηρούς περιορισμούς των αμερικανικών νόμων περί εξαγωγών όπλων, όπως είπα το ITAR, δηλαδή International Traffic in Arms Regulations λέγεται, δηλαδή στα ελληνικά είναι οι κανονισμοί διεθνούς διακίνησης όπλων. Αυτοί οι νόμοι είναι πιο αυστηροί και ακαθόδεις από ό,τι νομίζει ο κόσμος στο νομικό πλαίσιο των ΗΠΑ. Θεσπίστηκε από την αμερικανική κυβέρνηση με ένα ξεκάθαρο στόχο να ελέγχει την εξαγωγή και την εισαγωγή αμυντικού υλικού, στρατιωτικής τεχνολογίας και υπηρεσιών, διασφαλίζοντας ότι αυτά τα ευαίσθητα συστήματα δεν θα πέσουν σε χέρια τρίτων εχθρικών χωρών ή γεωπολιτικών αντιπάλων. Άρα, διοικείται απευθείας από το State Department μέσω της Διεύθυνσης Ελέγχου Αμυντικών Εμπορικών Συναλλαγών, βασίζεται πάνω στην περίφημη λίστα USML, δεν χρειάζεται να το ξέρει ο κόσμος, United States Munition List λέγεται, και αυτή η λίστα περιλαμβάνει 21 κατηγορίες από πυράβλους και πολεμικά πλοία μέχρι στρατιωτικά, ηλεκτρονικά και φυσικά, όπως είναι οι στρατιωτικοί κινητήρες αεροσκαφών. Ο σιδερένιος κανόνας λοιπόν αυτός του ITAR που σας εξήγησα τώρα, δείχνει γιατί οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν το λουρί και θα κρατάνε την Τουρκία γιατί αγοράζει αμερικανική τεχνολογία. Δηλαδή, έχουμε τον κανόνα της τεχνικής πληροφορίας. Ο νόμος αυτός δεν προστατεύει μόνο το φυσικό προϊόν, δηλαδή τον ένα κινητήρα αυτόν της General Electric, προστατεύει εξίσου αυστηρά τα προσχέδια, τα λογισμικά, τις οδηγίες συντήρησης, τα δεδομένα δοκιμών. Άρα, μια ξένη χώρα όπως η Τουρκία που αγοράζει έναν τέτοιο αμερικανικό κινητήρα δεν έχει το δικαίωμα ούτε καν να τον ανοίξει ή να τον επισκευάσει μόνη της, σε βάθος εννοώ, αν για την επισκευή αυτή απαιτείται πρόσβαση σε ελεγχόμενα τεχνικά δεδομένα. Αν ένας Τούρκος τεχνικός, μηχανικός, πάρει στα χέρια του αυτό το δεδομένο χωρίς την άδεια του State Department, αυτό θεωρείται παράνομη εξαγωγή τεχνολογίας. Άδεια επανεξαγωγής. Αυτός ο μηχανισμός εγκλωβίζει την αμυντική βιομηχανία της Τουρκίας. Διότι μέσα από αυτόν τον νόμο ενσωματώνεται ένα ξένο οπλικό σύστημα, όπως είναι το τουρκικό ΚΑΝ. Οπότε ολόκληρο το οπλικό σύστημα, δηλαδή το αεροσκάφος, αφού φέρει κινητήρα αμερικανικό, μολύνεται εντός εισαγωγικών νομικά από τον νόμο αυτό. Αν η Άγκυρα θελήσει να πουλήσει αύριο το αεροσκάφος αυτό στο Πακιστάν, στο Αζερμπαϊτζάν ή οπουδήποτε, δεν θα μπορεί να το κάνει εκτός κι αν το Αμερικανικό Κογκρέσιο και το State Department δώσουν επίσημη έγκριση επανεξαγωγής. Έχουν δηλαδή το απόλυτο δικαίωμα οι Αμερικάνοι για βέτο σε εμπορικές και διπλωματικές σχέσεις Τουρκίας. Και οι ποινές εδώ είναι εξοντωτικές, αν συμβεί κάτι. Γιατί παρόμοια χαρακτηριστικά είχαμε και από την αεροναυπηγική Airbus, που πλήρωσε στο παρελθόν δισεκατομμύρια παραβαίνοντας αυτούς τους κανόνες σε διακανονισμούς που περιλάμβαναν τις παραβιάσεις αυτού του νόμου. Αν μια εταιρεία τώρα, η Τουρκία επί παραδείγματι, ή μια χώρα παραβιάσει αυτό το νόμο του ITAR, αποκλείεται αυτόματα από οποιοδήποτε μελλοντικό συμβόλαιο με την αμερικανική κυβέρνηση ή αμερικανικές εταιρείες. Άρα, ποιο είναι το γεωπολιτικό συμπέρασμα? Δεν είναι απλά ένας νόμος περί εμπορίου όπλων, είναι η νομική προέκταση της αμερικανικής ηγεμονίας. Όταν οι ΗΠΑ σου δίνουν πρόσβαση σε τεχνολογία τέτοια, δεν σου πουλάνε απλώς ένα όπλο, σου επιβάλλουν τη γεωπολιτική τους κυδαιμονία. Το ΚΑΝ λοιπόν, που πολλοί θεωρούν ότι με την αρρωγή των Αμερικανών πια δεν ξέρω τι μπορεί να ανατρέψει τις ισορροπίες, δεν ξέρω τι θεωρεί ο καθένας, μπορεί να γράφει στην άτρακτο Made in Turkey, αλλά με τους κινητήρες της General Electric το κλειδί της απογείωσης αλλά και των εξαγωγών θα βρίσκεται πάντα κλειδωμένο σε ένα σιρτάρι στην Ουάσιγκτον. Πάρα πολύ ενδιαφέροντα τα όσα μας είπες. Μας έβαλε σε μία σειρά, μας εξήγησε ακριβώς πώς λειτουργεί το σχέδιο του Τραμπ. Καλά τα clickbaits, καλές και οι τίτλοι, οι βαρύδουποι τίτλοι, αλλά η επιστήμη πάντα θα κερδίζει. Η επιστήμη πάντα θα κερδίσει. Λοιπόν, Χρήστο Αργυρίου, σε ευχαριστούμε για μία ακόμη φορά. Καλό Σαββατοκύριακο, εγώ ευχαριστώ. Που μας έδωσες μία διαφορετική οπτική. Καλό Σαββατοκύριακο σου ευχόμαστε.